Παναγιώ μου. Πρέπει να σώσουμε το γάμο τους. Θες να έρθεις μαζί μου κάτω στην Κρήτη να παριστάνεις τον αραβωνιστικό μου? Στη δεξιά σε εγώ δεν έρχομαι. Μήπως ήρθε η ώρα να τους πεις για τον Αλέκο? Το δισέγγωνο του Ζαφυράκη. Η οικογένειά σου είναι σε βεντέτα με την οικογένεια του Αλέκου. Καλώς ήρθες στο σπιτικό μας. Χαίρομαι πολύ. Μας έχει δαγκώσει φίδι, λέμε! Τον ευρύτσες τούτο να το βλώ. Στην Κρυμαία, Τάκη, όλα θα πάνε καλά. Πρέπει να ρουφιχτεί το αίμα από την πληγή. Έχει βάλει στο μάτι ένα ξένο γυμναστή και θέλει να με τραβολογάει στα γυμναστήρια πρωί-πρωί. Θα πεθάνω, ρε! Let's go! Ποιον αγαπάς πραγματικά? Καλώς τον ξάδερφο. Να ζήσετε. Ευχαριστούμε, λέγε. Ευχαριστούμε, να ζήσετε ό,τι καλύτερο. Είναι δυνατόν να έρθει μεθυσμένος στο γάμο του?